Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα παρουσιάσουμε τα ND φίλτρα για το DJI Lito X1. Το DJI Lito X1 έχει ακριβώς την ίδια κάμερα με το DJI Flip, όπως το είχαμε πει. Άρα λοιπόν η Freewell μας έστειλε μία συλλογή με ND φίλτρα για το DJI Flip και φυσικά θα δείξουμε και πώς μπαίνουν στο DJI Lito. Πάμε λοιπόν να τα δούμε. Αυτά εδώ είναι τα φιλτράκια που μας έστειλε η Freewell. Είναι το Standard Day 6-pack. Είναι τα κλασικά νούμερα ND που χρειαζόμαστε. Θα προσπαθήσω να το ανοίξω με τον ήχη. Εντάξει, το άνοιξα. Είναι και σκληρή η ζελατίνα. Τα έχουμε ξαναδείξει και στο Flip, αλλά θα τα ξαναδείξουμε και για το Lito. Φυσικά η Freewell μας έστειλε απευθείας φίλτρα για να τα δοκιμάσουμε, παρόλο που έχει ξαναστείλει για το Flip στο κανάλι, ξαναστείλανε και για το Lito. Είναι, παιδιά, κορυφαία εταιρεία και πραγματικά η επικοινωνία που έχω μαζί τους είναι υπέρ άρεστη. Φυσικά και τα προϊόντα τους είναι πάρα πολύ καλά και το έχουμε δει και έχει αποδειχτεί από τα βίντεο που έχουμε κάνει. Επίσης να σας πω ότι στα βίντεο που ανεβάζω 9 στις 10, 8 στις 10 φορές έχει οπωσδήποτε και ND. Οπότε βλέπετε και κρίνετε. Λοιπόν, κουτάκι κλασικό. Εγώ θα πάω επί τόπου να ανοίξω τη συσκευασία. Έχουμε το πανάκι και φυσικά αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο απ' όλα είναι η συσκευασία των ND φίλτρων, η οποία είναι αυτή και ανοίγει έτσι. Είναι σκληρή, το έχουμε ξαναπεί, έχουν αλλάξει στίκες τους και είναι πολύ καλές, οπότε μπαίνουν και σε τσέπη, δεν παθαίνουν τίποτα τα φίλτρα. Και τα φίλτρα είναι αυτά εδώ πέρα μέσα. Πάμε λίγο να δούμε τι φίλτρα έχει μέσα και θα τα δω από το κουτί, παιδιά. Έχει ND8, ND16, ND32, ND64, ND128 και Polarized. Φυσικά το Polarized είναι Polarized, όπως θέλετε να το πείτε, είναι αυτό το τελευταίο, δεν έχει ND, είναι μόνο Polarized και τα υπόλοιπα είναι μόνο ND χωρίς Polarized. Να σας πω την αλήθεια, τα προτιμώ έτσι καλύτερα από το να είναι NDPL, καλύτερα να είναι σκέτα ND. Αυτά εδώ είναι τα φιλτράκια. Πάμε λοιπόν να φέρω και το Lito X1 για να δοκιμάσουμε να δούμε πώς μπαίνουν. Θυμάμαι και το έχουμε δει όταν είχα δείξει για το Flip ότι τα φίλτρα μπαίνανε πάρα πολύ εύκολα και βγαίνανε πάρα πολύ εύκολα στο συγκεκριμένο drone. Φυσικά εφόσον το Lito X1 έχει ακριβώς την ίδια κάμερα, το ίδιο θα αντιμετωπίσουμε και εδώ, αλλά πάμε να το δούμε. Εδώ έχουμε το Lito X1. Να βγάλω λίγο εδώ και εδώ, όπως βλέπουμε, έχουμε την κάμερα, η οποία είναι, όποιος έχει Flip το βλέπει, είναι ακριβώς η ίδια. Πάμε να βρούμε ένα φιλτράκι, να πάρουμε το ND8, το οποίο είναι και το πρώτο στην συλλογή και, παιδιά, είναι πάρα πολύ εύκολο γιατί έχει δύο εγκοπές εσωτερικά της κάμερας και φυσικά τα φιλτράκια πάνε και μαγκώνουν σε αυτές τις εγκοπές. Άρα παίρνουμε το φιλτράκι, πηγαίνουμε από τη μία πλευρά, σπρώχνουμε από την άλλη και μπήκε. Τόσο απλά, και μου αρέσει πάρα πολύ στη συγκεκριμένη κάμερα ότι είναι πάρα πολύ, πώς να το πω, clean το αποτέλεσμα. Δηλαδή βλέπετε είναι εντελώς, εφαρμόζει τέλεια, δεν έχουμε να προεξέχουν τίποτα παρά μόνο αυτά τα δύο τα οποία είναι τα πιαστράκια και για να το βγάλουμε πιέζουμε λίγο και βγαίνει το ND. Αυτά ήταν τα φίλτρα της Freewell για το DJI Lito X1. Φυσικά μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι γιατί θα ακολουθήσουν δοκιμές. Αυτή τη φορά όμως, παιδιά, δεν θα κάνω απλές δοκιμές βάζοντας auto settings και να βλέπουμε αν υπάρχουν διαφορές ή όχι. Παιδιά, αυτή τη φορά θα το ψάξουμε λίγο παραπάνω και θα δείξουμε και οδηγίες για το πώς πρέπει σωστά να χρησιμοποιούμε τα ND φίλτρα για να μας δίνουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Γιατί ίσως με έχετε ακούσει να το ξαναλέω, αλλά μπορεί να το έχετε διαβάσει και να το έχετε δει γενικότερα. Τα ND φίλτρα με auto settings δεν κάνουν τίποτα. Για να χρησιμοποιήσουμε ND φίλτρα και να έχουμε το αποτέλεσμα για το οποίο φτιάχτηκαν τα ND φίλτρα, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε manual ρυθμίσεις ή προρυθμίσεις. Οπότε στη δοκιμή μας για τα ND στο DJI Lito X1 θα παίξουμε και με τις manual ρυθμίσεις για να επιτύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα που μας προσφέρουν με την προσθήκη των ND στην κάμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!